άκουσα να δεις. Εγώ θα βάλω ό,τι μ' αρέσει, θα μαγειρέψω ό,τι μ' αρέσει, θα κάνω ό,τι μ' αρέσει, ους, κι αν σ' αρέσει. Τι έγινε, παιδιά? Έχασε το πάνω χέρι. Όλα αστεία λέει. Ναι. Το τρελό φορτηγό το έχετε. Το τρελό φορτηγό δεν έχουμε. Καλή, είμαστε γεμάτοι φορτηγά εδώ μέσα. Αυτό το τρελό φορτηγό. Να το βάλεις αυτό. Τι έγινε, παιδιά? Ότι η γυναίκα σας αλλάζω γνώμη. Διότι η σύζυγος, κύριε Διευθυντά μου, είναι ο καθρέφτης του συζύγου. Συμφωνώ 100%. Γεια μας, κύριε Διευθυντά μου, να ζήσουμε, να είμαστε καλά, Τι υγεία να έγινε, υπάρχει. παιδιά, ας μου εξηγήσει κάποιος. Θα πετάξει όλη πλάση. Θα σκίσει το ούζο με την Δήμητρα. Με ποια? Ποια? Μα δεν το αντιληφθήκατε. Μόνο η Δήμητρα μπορεί να κάνει αυτή τη διαφήμιση. Εγώ! Τι έγινε, ρε παιδιά? Θα μου χαρίσετε το ονοματάκι σας? Μα τι θέλει αυτός ο ανόητος? Άστε, δεν τσιμπάει. Τι έγινε, ρε παιδιά? Πώς είναι το ονοματάκι σου, κοριτσάρα μου? Σίλβια. Φυσικά όπου δεν είσαι. Τι είμαι εγώ, κανένας καταπιεστικός είμαι? Δηλαδή και δεν σε νοιάζει με ποιον θα βγω, ας πούμε. Με νοιάζει, ρε παιδί μου, αλλά δεν νομίζω ότι θα βγεις και με κάνουν άντρα, Φερρυπή. Ο Φερρυπίν με άντρα θα βγω. Οπα. Τι έγινε, ρε παιδιά? Δημητρούλα. Γεια σου, θείο. Γεια σου. Να σου πω, μεγάλε, αν στην αργήσω λίγο, φάε. Τι έγινε, ρε παιδιά? Μας την παίζανε? Ωραία, καφετιέρα. Και εγώ σου μιλάω ότι η καφετιέρα ήταν εδώ και τώρα δεν είναι. Πού πήγε? Μπορεί να πήγε να ψωνίσει μέρες που είναι, δεν ξέρω, άσε με ήσυχη. Τι έγινε, ρε παιδιά, πού πήγε η καφετιέρα? Μεγάλη βλακία πάντως αυτό το ιδέα σου για το δώρο του Γιάννη, Ποιο λες? Λοιπόν, εδώ πέρα έχω το δώρο της Ρένιας, είναι οι ζαρτιέρες τυλιγμένες. Πρόσεξε να βάλεις ετικέτες, μην μπερδέψουμε τίποτα. Και εγώ πάω να κάνω ένα αφροντούς, να ζωγονηθεί λίγο το κύτταρό μου γιατί νιώθω κάπως down. Τι έγινε, ρε παιδιά? Ποιο κοιτάω, τι down, τι αν... Πού τα έμαθα όλα αυτά? Δεν την γλιτώνω. Θάλια. Σπύρο, δεν θα με φιλήσεις? Τι έγινε, ρε παιδιά? Μα τι συμβαίνει, παιδιά, εξηγήστε μου. Τι έγινε, ρε παιδιά? Το στροπελέκι πάλι τα κάνει πάνω στο τοπέζι. Δηλαδή τι θα μας γκρεμίσουν το σπίτι? Σπύρο, σε παρακαλώ πολύ, ο Δήμαρχος είπε όχι, σε βάζω το. Ο Δήμαρχος είπε όχι. Ο Αρουραίος δεν θα δαγκώσει το Δήμαρχο, εμένα θα δαγκώσει. Κάνε μας κάτι. Σπύρο, μη Δύο-τρεις βάζεις. σακούλες να βάλεις μετά σου. Όχι, Σπύρο. Όχι, άσε βάει, άσε μου. Τι έγινε, ρε παιδιά, εδώ πέρα? Τι σκουπιδότοπος είναι αυτός, Πόσο άντρας είσαι, πόσο? Πόσο άντρας είμαι? Πόσο άντρας είμαι? Πολύ. Μπράβο, αγόρι μου, τον πέρασε στον τυρέμπορα. Τι είναι, ρε παιδιά, ποιος είναι άντρας, τι λέει τώρα? Έτσι. Ο κόσμος τρέχει ζητώντας αγάπης, τιμές και λεφτά. Και το μπουζούκι τη νύχτα το κλάμα του δεν σταματά. Όμως εμένα μου είναι αρκετά. Τι έγινε, ρε παιδιά, της άλεψε τελείως, έτσι είναι? Γιάννη με παιδί λίγα πράγματα. Να σου πω, για πες λίγο, για ρίχνε τώρα. Τι άραξε, καλά σε παίρνει, εντάξει, ας πούμε. Τι είναι, ρε παιδιά, πού τα έμαθα όλα αυτά? Στάσεις. Τι γίνεται εδώ τώρα? Τι γίνεται, ρε παιδιά, τι γίνεται, ρε παιδιά, η Δήμητρα, πώς μπλέχτηκε σε αυτό το κόλπο τώρα? Μίλησε μας ακόμα λίγο για σένα. Πώς την απέκτησε αυτή την προσωπικότητα? Η προσωπικότητα αυτή πάρα πολύ εύκολα, διότι διάβασα ποιήση, Βάρνελη Σεφέρη Καβάφη και έγινα ευάλωτη και επίσης πάρα πολύ σκεπτόμενη που έπαιξε ρόλο. Ναι, Σκεπτόμενη. Μπράβο, Ποια είναι σκεπτόμενη, παιδιά, τι λέει, τι σημαίνει εδώ μέσα, ρε παιδιά? Δεν ξαναβγαίνω ποτέ. Σπύρο μου, αγόρι μου, αγάπη μου, πρέπει να φανείς δυνατός. Τι έγινε, μωρέ, μίλα, πες το. Πρέπει να ξαναεγχειριστεί. Τι να κάνω, γιατί αφού δεν έγινε τίποτα? Ξέχασε κάτι μέσα ο γιατρός. Το ψαλί δεν ξέρεις? Όχι, τα κλειδιά του. Τι έγινε, ρε παιδιά, ποια κλειδιά? Ότι είναι καφέ, που δεν είναι. Δεν σας αρέσει να είσαστε καφέ? Μ' αρέσει το κάθε τι επάνω σας. Τι έγινε, ρε παιδιά? Πόση επιτυχία έχουμε απόψε? Ο πατής. Και το φιλί μας να εκκρεμεί. Πάντα θα κρυμεί κάτι ανάμεσά μας. Τι έγινε, ρε παιδιά? Αρέσω πολύ. Αλλά τι είναι για να Τι έγινε, ρε παιδιά? Γιατί σκοτεινιάς έτσι? She's this wherever you are there. Come in, baby. Come in, yes. Πώς άλλαξε έτσι φωνή? Oh, excuse me, who are you, please? Τι είναι, παιδιά? Πού πήγε η κόμμα?
Σπυράκο, να σου συστήσω ένα φίλο μας. Από εδώ η Μαριλού. Μαριλού. Αμάν, τι είναι, παιδιά. Με πώς έδωσε ραντεβού αυτή. Όσο εγώ δεν τραβάω ζόρευ, κινδυνεύουμε από τα Σκόπια. Και επειδή κινδυνεύουμε από τα Σκόπια, φάω εγώ φασολάδα, θα με τρελάνεις. Ναι, βρε Σπύρο μου, είναι εθνικό φαγητό η φασολάδα. Θα νιώσει πατριώτης. Τι έγινε, ρε παιδιά, γιατί έπεσε την τρελή εγώ. Μα είναι ελληνικό φαγητό το ρεβιθός μου. Μα δεν θα πάμε καλά. Μία με τον παππού σου, μία με τον ρεβιτό Το σου. παππού μου σε παρακαλώ πάρα πολύ να μην τον βάζει στο στόμα σου. Τι έχω μπλέξει, γιατί έπλεξα εγώ με αυτή τη βλαμμένη τη γυναίκα, ρε. Εγώ με τόσες γυναίκες με έθελα στην ψυχανόμαλη, βρήκα και έπεσε. Δεν πιέζομαι. Εσύ καταπίεση, πώς καταπίεση. Έλα βρε Σπύρο. Α, Σπύρο να πάρω μια σαλάτα. Να σας πω, τι να πάρω, νησουάζει του σεφ. Γιατί δεν είσαι καλά. Γιατί δεν είσαι καλά. Πού έχω μπλέξει. Πώς δεν θέλει να χωρίσει. Δεν είμαστε καλά. Δεν πιστεύω να μου το κουβαλήσει και να μείνει εδώ, Όχι βρε Σπύρο, εντάξει, όχι, δεν θα φτάσω σε εκεί προς Θεού. Απλώς, κοίταξε, σκεφτήκαμε να πάμε ένα ταξίδι δυο μας, να γνωριστούμε λίγο, να χαλαρώσουμε. Ταξίδι θα πάτε. Ναι. Τι είναι, ρε παιδιά. Μας βγήκανε και από πάνω τώρα. Ώστε έτσι, Είναι γεια. Βλάση μου. Δημητριά μου. Βλάση μου, μανάρι μου, βλάση μου. Βλάση μου, καλά έκανες και ήρθες, νιώθω τόσο άσχημα μόνη μου. Έλα, αγαπουλά, μη στενοχωριέσαι. Ηρέμησε. Τους καλύτερους θα έχεις, τους καλύτερους. Τι έγινε, ρε παιδιά. Με τον καλύτερο μου φίλο. Ναι, Αλεξάκη. Δήμητρα, εντάξει, αστήρια, τα κανόνες για το ταξίδι. Ποια? Εισιτήρια. Ποια εισιτήρια? Εισιτήρια, ταξίδι, ποια εισιτήρια και ποιο ταξίδι. Τι έγινε, τι γίνεται εδώ, με δουλεύεις. Ποια εισιτήρια, Βλάση, σε τρέλα. Να το. Τι? 123 κιλά είμαστε οι δυο μας. Άρα πόσο είσαι εσύ? Εγώ πόσο, να βγάλε 123 μείον 54 όπως εσύ είναι, πες 120 Όχι, συλλογικά. 53 είμαι εγώ. 53, 120 μείον 53 πρέπει να... Για 10 μέρες να δω πόσα είναι και κάνουμε τόση ώρα και... Έλα, Σπύρο, μην μου μιλάς έτσι απότομα. Σταμάτα, ρε. Λοιπόν, ορίστε, εγώ σου λέω δεν πάει χιονάτο. Τι είναι, παιδιά, πάχυνα κι εγώ. Δουλειά σου χρειάζεται, μην το ξεχνάς αυτό. Καλά, και ποιοι είναι οι άνθρωποι επίπεδου που διδάσκουν. Ο Ζούλοβιτς και εγώ. Εσύ, διδάσκεις εσύ. Δεν θα είμαστε καλά. Και τι διδάσκεις εσύ. Υποκριτική, παγκόσμια δραματολογία, ιστορία της τέχνης, θεωρητικά διάφορα πολλά. Τι λες, παιδί μου, Καλά, και πες ότι διδάσκεις εσύ, ας μην το σχολιάσω αυτό, γιατί σκοτωθούμε στα γέλια τώρα. Οι μαθητές ποιοι θα είναι. Έχουμε στείλει προσπέκτους σε όλη την πολυκατοικία. Τι έγινε, ρε παιδιά. Πού οδεύει ο πολιτισμός. Λοιπόν, κύριε Παπαδόπουλε, φεύγω και θα τα ξαναπούμε. Το θέμα μένει ανοιχτό πάντως, έτσι. Μένει ανοιχτό, θα τα ξαναπούμε. Πού πάει τώρα, πρέπει να του μιλήσω, πού πάει. Γιατί το ξέρεις. Το ξέρω, ναι, είχαμε κάνει μαζί στο στρατό. Κράτασε τη σακούλα να του μιλήσω. Για να πήγε τώρα. Τι έγινε, ρε παιδιά. Γιατί με φορτώσανε σήμερα τώρα.